Γεια σας. Το όνομά μου είναι Κορίνα Τζίμα, είμαι δερματολόγος και αναφερόμαστε στην χρήση αντιλιακής προστασίας και στη χρήση των αντιλιακών όσον αφορά την προστασία του δέρματος από εγκάβματα, από φωτογύρανση και από τους κινδύνους τους οποίους προκαλεί ο ήλιος στο δέρμα με την πάροδο της ηλικίας. Όσον αφορά το μαύρισμα, θα πρέπει να πούμε ότι το μαύρισμα του δέρματος είναι μια φυσιολογική διαδικασία η οποία γίνεται με την έκθεση στον ήλιο και δρά αθροιστικά. Δηλαδή, όσο περισσότερο εκτιθέμεθα στον ήλιο, αυτό που γίνεται είναι ότι συγκεντρώνεται όλο και περισσότερο μελανίνη στο δέρμα μας. Αυτό τείνει πλέον στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης και συνολικά σε όλον τον κόσμο να θεωρείται αυτό που λέμε no-no, δηλαδή πρέπει πλέον να αποφεύγεται, διότι τα εγκάβματα τα οποία προκαλούνται σε νεαρή ηλικία δρούν αθροιστικά. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουμε την εντύπωση ότι κάει και το δέρμα μας, εν συνεχεία θα μαυρίσουμε και δεν υπάρχει πρόβλημα. Όλα αυτά τα εγκάβματα και ειδικά όσα γίνονται μέχρι την ηλικία των 15 ετών λειτουργούν αθροιστικά, δεν αποκαθιστώνται ποτέ από το δέρμα, δηλαδή ο ήλιος προκαλεί μόνιμες βλάβες στο DNA του δέρματος, οι οποίες με την πάροδο της ηλικίας, ακόμα κι αν στη συνέχεια, στην πάροδο των χρόνων, σταματήσουμε να εκτιθέμεθα στον ήλιο, δεν μπορούν να αποκατασταθούν και μπορούν με τα χρόνια να οδηγήσουν ακόμα σε κακοήθειες του δέρματος. Αναφερθήκαμε σε κάποιο άλλο βίντεο στην εμφάνιση φωτογύρανσης, θα πούμε αδρά ότι πέραν των εγκαυμάτων και πέραν του κινδύνου εμφάνισης καρκίνου του δέρματος, σημαντικό ρόλο έχει και η παρουσία φωτογύρανσης, δηλαδή με την έκθεση στον ήλιο αλλοιώνεται η ποιότητα του δέρματός μας και το δέρμα γίνεται πολύ πιο εύθραυστο και παρουσιάζει ρητίδες και δυσχρωμίες. Και γι' αυτό το λόγο είναι επιβεβλημένη η χρήση αντιλιακών με ειδικά αντιλιακά φίλτρα προστασίας. Τα αντιλιακά, όπως αναφέραμε, οφείλουν να χρησιμοποιούνται καθημερινά σε όλες τις περιόδους που υπάρχει ηλιοφάνεια. Σε χώρες όπως η Ελλάδα υπάρχει η σύγχυση ότι η χρήση αντιλιακών έχει νόημα μόνο όταν θα πάμε διακοπές, μόνο όταν θα βγούμε στην παραλία. Το οποίο είναι παράλογο, διότι ήλιος σε χώρες όπως είναι η Ελλάδα ή οι μεσογειακές χώρες έχουμε ουσιαστικά από το μήνα Μάρτιο μέχρι και τέλη Οκτωβρίου. Επομένως, κυρίως οι άνθρωποι με ανοιχτότερο χρώμα δέρματος, αλλά λόγω της ποιότητας του ήλιου πια και λόγω της έντασης του ήλιου που είναι πολύ μεγαλύτερη, ακόμα και οι άνθρωποι με σκουρότερο χρώμα δέρματος, πρέπει να χρησιμοποιούν όλους αυτούς τους μήνες αντιλιακό κάθε φορά που θα βγουν στον ήλιο. Και φυσικά να το ανανεώνουν τακτικά. Επομένως, για να ξεκαθαρίσουμε μια για πάντα, αυτό που λέγανε παλιά, χρησιμοποιώ αντιλιακό πηγαίνοντας στην παραλία ή το καλοκαίρι, δεν έχει πλέον νόημα. Αντιλιακό χρησιμοποιούμε όλους τους μήνες που υπάρχει ηλιοφάνεια, εάν θέλουμε να προστατέψουμε το δέρμα μας από μελλοντικούς κινδύνους. Όσον αφορά τώρα έναν άλλο μύθο, αντιλιακό με φίλτρο προστασίας κάτω του 20 δεν υφίσταται. Τα αντιλιακά τα οποία επιβάλλεται να χρησιμοποιούμε είναι με δείκτη προστασίας 20 και άνω και σε μικρότερες ηλικίες και κυρίως σε παιδιά 50 και άνω. Ο ήλιος είναι καταστροφικός στις περιπτώσεις αυτές. Ο ήλιος κατά κανόνα είναι πολύ χρήσιμος για το δέρμα μας. Συμβάλλει στην δημιουργία βιταμινών, οι οποίες είναι απαραίτητες για όλο τον οργανισμό μας. Αλλά η υπερέκθεση στον ήλιο, η οποία γίνεται σε χώρες με μεγάλη ηλιοφάνεια, είναι καταστροφική. Επομένως, δεν χρησιμοποιούμε ποτέ αντιλιακό με δείκτη προστασίας κάτω του 20. Πολλές φορές ακούμε για κάποια λάδια, κάποιες μορφές αντιλιακών σε μορφή λιπαρή, σε μορφή oil, οι οποίες έχουν δείκτη προστασίας 4, 5, 6. Αυτός ο δείκτης προστασίας δεν υφίσταται, οπότε να μην υπάρχει καμία παρανόηση ότι χρησιμοποιώντας κάτι τέτοιο το δέρμα μας έχει οποιαδήποτε μορφή αντίστασης απέναντι στον ήλιο. Όχι απλά δεν έχει, αλλά αυτές οι μορφές, όντας λιπαρές, λειτουργούν αντανακλαστικά και συγκεντρώνουν ακόμα περισσότερη ακτινοβολία πάνω στο δέρμα μας, με κατά συνέπεια να υπάρχουν ακόμα περισσότεροι κίνδυνοι για το DNA του δέρματός μας και λιγότερες δυνατότητες αποκατάστασης των βλαβών αυτών που γίνονται. Όσον αφορά τώρα το δείκτη προστασίας, πολλοί άνθρωποι ρωτάνε τι σημαίνει δείκτης προστασίας 20, 30, 50. 20, 30, 50 σημαίνει είναι ένα πολλαπλάσιο του χρόνου που δικαιούμαστε να καθίσουμε στον ήλιο, ο οποίος είναι διαφορετικός ανάλογα με το φωτότυπο. Δηλαδή, εάν ένας άνθρωπος απλά είναι πολύ ανοιχτόχρωμος, με ανοιχτό δέρμα, χρώμα μαλλιών, χρώμα ματιών και ανοιχτό χρώμα δέρματος, ο άνθρωπος αυτός δικαιούται συνολικά κάποιες ώρες φωτοέκθεσης στον ήλιο στη ζωή του, οι οποίες μπορεί να είναι γύρω στις 10.000 ώρες. Εάν υπερβεί αυτές τις ώρες, αυξάνουν πάρα πολύ οι κίνδυνοι για το δέρμα του και για την ανάπτυξη κακοηθειών στο μέλλον. Ένας άνθρωπος με σκουρότερο χρώμα επιδερμίδας δικαιούται πολλαπλάσεις, 60.000 ώρες, για παράδειγμα, έκθεση στον ήλιο. Αλλά και για αυτόν, παρότι έχει σκουρότερο δέρμα, εάν υπερβεί τις ώρες αυτές, αυξάνει επίσης ο κίνδυνος ανάπτυξης κακοηθειών. Τι κάνει το αντιλιακό? Το αντιλιακό πολλαπλασιάζει το χρόνο που δικαιούμαστε να καθίσουμε στον ήλιο προτού να αρχίσουν να παρουσιάζονται εγκάβματα. Δηλαδή,
Εάν ένας άνθρωπος με ανοιχτό χρώμα δέρματος, ξανθός, με γαλάζια μάτια, θα καεί, για να το πούμε απλά, όταν κάθεται στον ήλιο στα 10 λεπτά, χρησιμοποιώντας αντιλιακό με δείκτη προστασίας 50, θα καεί στα 500 λεπτά. Εάν χρησιμοποιήσει αντιλιακό με δείκτη προστασίας 6, που όπως είπαμε δεν υφίσταται, ουσιαστικά θα καεί στη 1 ώρα. Επομένως, αυτό δεν έχει νόημα, διότι κανείς από εμάς δεν πρόκειται να εκτεθεί λιγότερο από 1 ώρα κατά τη διάρκεια της μέρας στον ήλιο. Το ίδιο ισχύει και για τα αντιλιακά, τα οποία χρησιμοποιούνται με 30 δείκτη προστασίας για σκουρόχρωμες επιδερμίδες. Ο άνθρωπος ο οποίος θα καιγόταν καθόμενος στον ήλιο στα 20 λεπτά, χρησιμοποιώντας ένα δείκτη προστασίας 30, μπορεί να καθίσει 30 φορές περισσότερο στον ήλιο προτού να παρουσιαστούν εγκάβματα. Επομένως, το δείκτη προστασίας τον επιλέγουμε ανάλογα με το δέρμα μας, ανάλογα με το χρώμα του δέρματός μας, με το φωτότυπό μας, τον οποίο θα μας τον ορίσει ο γιατρός μας, ο δερματολόγος μας, και ανάλογα με το χρόνο που πρόκειται να εκτεθούμε στον ήλιο. Ο οποίος σε κάθε περίπτωση, και αυτό είναι μια γενικότερη οδηγία την οποία την ακούμε και δεν ξέρω κατά πόσο την εφαρμόζουμε, δεν πρέπει να υπερβαίνει τουλάχιστον τις πρώτες φορές που πρόκειται να βγούμε και να εκτεθούμε εντονότερα στον ήλιο, τα 10-15 λεπτά όταν πρόκειται να πάμε στην παραλία. Και εν συνεχεία, όσο περνάνε οι μέρες και όσο αυξάνεται η μελανίνη του δέρματός μας, μπορούμε να αυξάνουμε και το χρόνο που εκτιθέμεθα. Χωρίς ο αυτοσκοπός να είναι το μαύρισμα. Το μαύρισμα, όπως είπαμε και προηγουμένως, δεν θεωρείται πια μόδα, δεν θεωρείται πια αυτοσκοπός, δεν θεωρείται πια ο βασικός στόχος. Το λευκό δέρμα, το προστατευμένο δέρμα, το υγιές δέρμα και το νεανικό δέρμα, το οποίο επιτυγχάνουμε προστατεύοντας το δέρμα μας από τον ήλιο, αυτό πρέπει να είναι ο στόχος και αυτό πρέπει να είναι ο αυτοσκοπός για κάθε άνθρωπο. Και έχει πολύ περισσότερη σημασία το δέρμα μας να διατηρηθεί νέο και υγιές στην πάροδο των χρόνων, παρά να επιτύχουμε ένα πολύ έντονο μαύρισμα για 5, 6, 10 καλοκαίρια και εν συνεχεία τις βλάβες που θα γίνουν στο δέρμα μας να τις πληρώνουμε για όλη την υπόλοιπη ζωή μας.